Όλο σε κακιά. Τώρα δεν έχει Και το κατάλαβε κιόλας. Είναι ο Καγκούρας. Είμαι στο βάθος. Ή τρέντι, δεν ξέρω. Το μπερδευτεί. Τίποτα απολύτως. Όχι αυτή ρε, στο βάθος. Βάθος. Χτυπάει τον νικητό μου. Το γαμάω. Πού είναι? Και διαβάσω. Τώρα δεν παίρνει τίποτα. Ναι. Όχι, κάτι περιστέριο. Ναι. Στην Κηφισιά. Περιστέριο. Γαμάω τώρα που φέρω το βίντεο, δεν παίρνει Θα κάτι. γυρίσω με το λεωφορείο. Τι ξέρω. Μπα. Α, ωραία. Ναι, εννοείται. Ωραία. Οκ. Γεια. Τώρα δεν παίρνει τίποτα αργά με το παίρνω Νιώθω βίντεο. με ασφάλεια τώρα, γι' αυτό δεν... Κοίτα, πλησιάζει κι άλλοι. Μαλάκα ζώο είναι. Βίντεο τα βγάζει. Όχι, βγάζω βίντεο τους μαλάκες περνάνε και δεν περνάει κανείς. Είχαμε τώρα. Α, κάποιοι που έρχονται από τα βουνά με το σκι. Α, γρατζουνίστηκα γιατί είπα κακία. Αυτή δεν Ήταν είναι. ήχη, φίλε. Αυτό δεν είναι τίποτα. Όχι ρε, αυτή είναι... Σκιέρ. Τούρις. Στις τούρες. Ιου. Ρε πως τι κανείς άλλος. Ένας τρένο δεν θα περάσει. Τραβάς βίντεο αυτή τη στιγμή. Ναι. Τη στιγμή που σε γνώρισα. Τράβα το κινητό μου για... Δεν είχαμε Δεν ίσιο. φαίνεται, να το. Έχεις κάνει zoom, τρελή. Ναι. Ναι, για... Κοίτα εκεί πίσω. Θα μετρήσω το στράτ και δεν περνάει κανείς. Είσαι εκεί έκλασε. Τώρα πεινάζεται. Περνάει ένα πράγμα, δεν είναι ούτε τρένο. Ω, κάτι περνάει. Τρέντι. Ω, τρένο. Αυτή είναι κοντή. Α, αυτή είναι το σχολείο ρε. Χθες. Αλήθεια. Αυτό που το παίζει ήμουν και οι άλλοι τι λένε. Τρέντε. 2 τρέντε. Άρα 3 μέχρι τώρα. Όχι ρε, η μία το παίζει και ήμο. Α, εντάξει, οπότε είναι Αλλά ένα. τώρα έχει γίνει λίγο τρέντι. Ωραία, είναι 2,5. Χότεροι άνθρωποι. Τίποτα. Ήμο, ήμο. Σπούδος. Άτος ρε πέρασε. Ω, Κάγκουρα. μπαζελάκια. Όχι, αυτό είναι ήμο τώρα. Παίξε τα να. Πάκι. Ω, μας άκουσε αυτό. Τίποτα. Έρχεται και μια επιχειρηματία. Δεν ξέρεις μόνο το επιχειρηματία. Α, είναι πάκι. Α, τα περιστέρια. Αυτή είναι επιχειρηματία. Με συμπαθούν αυτά, Α, όχι δημοσιογραφία τα. Όχι δημοσιογραφία. Ναι, τρε. Είναι επιχειρηματία. Έτσι έρχονται κι άλλοι Πακιστανοί. Πάκι. Είναι από τη Μέση Ανατολή. Ω, λακάμιτος. Αυτή είναι μαύρη. Αυτή έρχονται από κηδεία. Να κλέψει το κινητό. Άνθρωποι. Έχεις πατήσει καθόλου pause? Όχι. Όντως πίσω Νομίζω μεγάλο ότι πράγμα. χαίρονται αυτά, την έχουν ψωνίσει, περνάνε μπροστά από την κάμερα συνέχεια. What is that? Τι έχουν κάνει, ρε πώς τι. Κάτι άλλο δεν έχει να περάσει. Α, ισχύει. Πρέπει να στα έγρα. Γιατί δεν έχω ψώνει. Σ' άρεσε. Τραβάς ακόμα. Νομίζω. Τραβάς ακόμα. Βγάλει το παπούτσι μου. Πανάνα, κάτι τι είναι. Υδραυλικός. Είναι στο τραυλικό. Και ένας άλλος υδραυλικός. Ένας Καταντάζοντας. Α, κάτι μπήκε στο μάτι μου, ένα τέρας. Ωραία, αυτό είναι μπάζα οπότε. Ναι, το κοιτάει γαμώτο. Γιατί έχει λίγο στο γυαλί μου, είχε ένα φύλλο λεύκας. Ένα από αυτά τα άσπρα Αυτή περίεργα. εδώ είναι μπάζα. Αυτή είναι τούρις. Ω, περνάνε και τα ήμου. Και έρχεται και γυαλίκο. Καλά. Ανομωθεί, αλλά.
όπως η Δήμητρα που είχε πει χιονωθεί, αλλά χωρίς το χιόνι. Πάει καλά. Αυτό είναι μπάζα. Αυτό είναι wannabe. Wannabe λέει. Νέκρα, τίποτα απολύτως. Ευχαριστώ στο βάθος. Για να είναι αυτό. Ωραία πούστη, πόσο φαίνεται. Φοράει την μπλούζα μόνος. Τι γαμιέται, αυτό είναι το πόδι μου. Άσε ρε δίση. Αλβανί. Μπάζα, wannabe βασικά τρέντι. Τι έρεσε, wannabe κάγκουρες. Ω, περνάει εκεί η ήμο με τον ήμο. Δεν είναι μπάζα. Τι είναι στην ήμο. Τώρα περνάνε ήμο. Να τη ήμο. Να τη ήμο. Τώρα θα περάσουν κάτι μπάζα. Και δεν έχει κάτι κάγκουρες. Καλά, κάγκουρες. Κάγκουρες, είναι ο κάγκουρες. Για να παρακολουθώ τον κόσμο. Ω, περνάει κόσμος, περίμενε, το έχει φτάσει. Μετά θα μούτρα. Ω, wannabe. Κεράσω. Καλά, πήγε 6 λεπτά το βίντεο.